The noise of Greece. Τα κορίτσια ξενυχτάνε. Αλέξια. Θεά. Κάθε βράδυ στα μπαράκια με τσιγάρο και ποτό, βόλτα βγάζουν τα μεράκια, τη χαρά ή τον καημό, και απ' τη νύχτα περιμένουν κάτι συναρπαστικό. Τα κορίτσια ξενυχτάνε με ένα δυστυχό. Έτσι είμαι κι εγώ. Τα κορίτσια ξενυχτάνε με ένα ίδιο γιο. Έτσι κάνω κι εγώ. Έτσι είμαι κι εγώ. Έτσι κάνω κι εγώ. Έτσι είσαι κι εσύ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Η ώρα της τρελής. Και τώρα η επιτροπή μας. Θέλω οπωσδήποτε στην ομάδα μου. Ήσουν πάρα πολύ καλός, πολύ σταθερός. Δεν φάνηκε καθόλου το άγχος σου. Η φωνή σου είναι μεστή, γεμάτη. Έχεις φοβερά, καταπληκτικά γυρίσματα. Εγώ δεν έχω πάθει την πλάκα. Βρήκα ότι έκανες και πολλά λάθη, ότι τσίριξες, ότι γκάριξες. Όλα αυτά τα θεωρώ βέβαια μέρος της απειρίας σου και το ότι είσαι μικρή. Πιστεύω ότι έχεις 1-2 χρόνια ακόμα για να βελτιωθείς. Από μένα είναι όχι. Το νούμερο 1 Breakfast FM με το Μιχάλη επιστρέφει την Παρασκευή 12 Σεπτεμβρίου.